Yes. Καλημέρα. Εδώ να σας πω κάτι. Το αυτοκίνητο που αυτό το αντίγραψα από το κινητό. Λέγεται Alcatel On Tooth και δεν μπορεί να σου γιατί βράγει και το μεταξύ. Και επίσης αντίγραψα είναι δύο, αλλά το άλλο μοιάζει σαν το υπόλοιπο που κινητά που έχει. Παιχνίδια της έχω. Γι' αυτό άφησα αυτή την και δεν θα να πω αυτό. Αν ακούτε βασαρίες είναι ένας που κάνω δουλειά και πώς το παίζουμε εδώ είναι πατάτε, είναι εφαρμογές. Δεν υπάρχει πρόβλημα και βλέπεις τα βίντεο. Μου βάζετε. Πετάς την καρτούλα. Δεν το έχω παίξει. Δεν το έχω τελειώσει. Για να πατήσω. Πρέπει να το ξεκινήσω. Ναι. Εδώ το να πατήσω το αυτό. Θα δείτε. Πρέπει να πατήσεις πρώτα αυτό για να μετά πατάς αυτό, μην βοβάστε. Εδώ που κουνάει είναι τα παιχνίδια. Βοβάστε, πατάτε τα πάντα. Και να σας δείξω πως παίζουν.